Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τόσο πολύ μακριά και σας ευχαριστώ επίσης που μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε, γιατί μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως εδώ δεν μπορούμε να λύσουμε σοβαρά προβλήματα. Εδώ περνάμε ευχάριστα, λέμε και αστεία, κάνουμε και λίγο ψυχανάλυση, λίγο έτσι, πολύ ελαφριά. Και σε κάθε περίπτωση είναι γενικά ανοίγματα, κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει επίσης το κρατάτε. Ακόμα και αν δεν σας ταιριάζει. Γιατί έτσι δημιουργείτε ένα θετικό υπόβαθρο για να προσελκύσετε στη ζωή σας καλύτερα πράγματα, καλύτερες καταστάσεις. Αν όμως κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Σε 24 ώρες θα έχεις μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Είναι ένα θέμα που το έχετε αγαπήσει πάρα πολύ, το έχετε ανεβάσει πρώτο σε προβολές και φυσικά εννοείται ότι πάντα το κάνω με πολύ μεγάλη χαρά και αγάπη, όπως όλα μου τα ανοίγματα άλλωστε. Και φυσικά επειδή ακριβώς είναι γενικά ανοίγματα, κάθε φορά θα βλέπουμε κάτι διαφορετικό. Ανανεώνουμε λοιπόν τις όμορφες εκπλήξεις κάθε φορά και είναι καλοδεχούμενες. Πάμε να επιλέξετε ροζ γαλαζία, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι όμορφη έκπληξη σε περιμένει σε 24 ώρες. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα εδώ, που συνήθως η κάρτα βάσης μας δηλώνει το λόγο για τον οποίο κάποιος παρακολουθεί το άνοιγμα, το πώς μπορεί να νιώθετε αυτή την περίοδο της ζωής σας, σε τι φάση βρίσκεστε κλπ. Ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα και μάλιστα με τον αρχιερέα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Τώρα, εδώ έχουμε μία κάρτα που ο αρχιερέας είναι ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στην Ταρό. Και επίσης συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας. Άρα, οι δύο βασικές κατευθύνσεις της κάρτας είναι είτε ότι είστε σε γάμο, είτε ότι θέλετε να παντρευτείτε ή να κάνετε πρόταση γάμου, έτσι, οτιδήποτε αφορά αυτό το πλαίσιο. Είναι μια κάρτα που έχει συντηρητισμό, που έχει περιορισμούς, που έχει υπακοή στους κοινωνικούς και στους θρησκευτικούς κανόνες. Και βεβαίως, επειδή ο αρχιερέας είναι και ο φύλακας της γραπτής και της προφορικής παράδοσης
Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζει ο καθένας από εμάς τις παραδόσεις του τόπου του, αλλά να μην μένουμε σε ό,τι έρχεται από παλιά, με έτσι, πώς να το πω, με απόλυτη προσήλωση, δηλαδή να γνωρίζουμε αλλά να τα προσαρμόζουμε και στο σήμερα. Όσα μπορούν να προσαρμοστούν και στο βαθμό που μπορούν να προσαρμοστούν. Η άλλη κατεύθυνση της κάρτας έχει να κάνει με σπουδές. Με ανώτατες σπουδές, με πανεπιστήμια, με μεταπτυχιακά, με διδακτορικά, αλλά και με κάτι πολύ πιο απλό. Οτιδήποτε που έχει να κάνει με γνώση και με κάποιον δάσκαλο που θα σας μεταφέρει τη γνώση. Αυτά για τον αρχιερέα. Πάμε να δούμε παρακάτω. Θεωρώ ότι κάτι πολύ καλό θα συμβεί στα οικονομικά σας. Αυτή είναι πολύ ωραία έκπληξη, μην μου πείτε όχι. Λοιπόν, κάποιοι ίσως βγείτε στη σύνταξη. Γιατί είναι μια κάρτα έτσι που φέρνει μια σταθερότητα οικονομική και βεβαίως όπως και να το κάνουμε, εντάξει, κάποιος που καταφέρνει στις μέρες μας να βγει στη σύνταξη, μετά από εκεί και πέρα με τον α ή β τρόπο τουλάχιστον νιώθει μια ασφάλεια ότι εγώ κάθε μήνα θα μπαίνουν αυτά στην τράπεζα. Μπορεί όμως έτσι κάποιοι να βρείτε δουλειά. Κάποιοι να πάρετε και μια αύξηση. Στα οικονομικά αυτή η κάρτα είναι μια πάρα πολύ ωραία και πολύ θετική κάρτα. Μπορεί να ανοίξετε μια επιχείρηση, οτιδήποτε. Παιδιά, ναι, εντάξει. Πω, γιατί τώρα σκοτεινιασε η κάμερα, δεν το πιστεύω. Λοιπόν, για να δω, θα κάνουμε πειράματα εδώ. Οκ, απλά ήθελα να τη δείτε. Τον βλέπετε τον κύριο εκεί που βάζει το χρυσό το κέρμα μέσα στη γυάλα, ξέρω εγώ τι είναι αυτό. Λοιπόν, πραγματικά κάτι πάρα πολύ καλό σας περιμένει. Κληρονομιά θα πάρετε, θα αγοράσετε ακίνητο, θα κάνετε επιχείρηση. Κάτι πάρα πολύ καλό σας περιμένει στον οικονομικό τομέα. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Και εδώ τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά τα πρώτα στοιχεία που έχουμε από τις καρτούλες μας, η δική σας η ευχάριστη έκπληξη αφορά τον οικονομικό τομέα. Πάμε όμως να δούμε παρακάτω τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, μας εμφανίστηκαν και κάποια έτσι αισθηματικά, πολύ πιθανόν. Αυτό είναι σαν προσωπικό, παιδιά, σε κάποιον από εσάς, έτσι σας το λέω ξεκάθαρα, ενώ το προηγούμενο, οι πρώτες αυτές ενέργειες που σας είπα για τα οικονομικά κλπ, θεωρώ ότι αφορούν πολύ περισσότερους. Εδώ λίγο σαν προσωπικό μου κάνει και πιστεύω ότι κάποιες από εσάς είστε εγκλωβισμένοι σε μία σχέση που μάλλον δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή ή μπορεί και να είστε. Θέλει πάρα πολύ προσοχή αυτός ο άνθρωπος, πάρα πολύ προσοχή, δηλαδή αν νιώθετε μέσα σας ότι κάτι δεν πάει καλά, να το ακούσετε το ενστικτό σας. Γιατί υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να σας λέει ψέματα, να σας κρύβει πράγματα, να είναι χειριστικός, χειριστική, να είναι ακόμα και νάρκηση. Και εδώ μπαίνουμε σε πολύ δύσκολα μονοπάτια. Άρα πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, πολύ μεγάλη σημασία στο ένστικτό σας. Βλέπω ότι υπάρχουν και φοβίες. Όμως μπορείτε όλα αυτά να τα ξεπεράσετε και να φύγετε από αυτήν την εγκλωβιστική κατάσταση. Είτε είστε με αυτόν τον άνθρωπο είτε δεν είστε. Δεν υπάρχουν εδώ θετικές κάρτες. Πέραν του πάθους και της έντασης,
της ερωτικής, εκεί αρχίζει και εκεί τελειώνει. Και έχει δύσκολες ενέργειες αυτός ο άνθρωπος. Άρα πρέπει με κάθε τρόπο να προστατέψετε τον εαυτό σας. Και εδώ έχουμε μία πάρα πολύ δυναμική κάρτα, η οποία σας λέει σίγουρα ότι μπορείτε να ξεφύγετε από καταστάσεις οι οποίες είναι αρνητικές για εσάς. Καθώς επίσης έχω 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα, οι οποίες δηλώνουν ότι έχετε πολύ δυνατές, πολύ έντονες ψυχικές δυνάμεις, τις οποίες είναι πιθανόν καν να μην γνωρίζετε ότι τις έχετε. Αρχίστε λίγο να παρατηρείτε, αρχίστε λίγο να ακούτε το μέσα σας, γιατί αυτό είναι που θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Λοιπόν, εδώ βλέπω και διακοπές, βλέπω και ταξιδάκια και βλέπω και έρωτες. Μπορεί να είστε σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο, έτσι, κάποιοι από εσάς, και να πάτε διακοπές, και να περάσετε πάρα πολύ ωραία, δεν αντιλέγω, αλλά όμως θα υπάρχει και εκνευρισμός και λόγια και πολύ πιθανόν να τσακωθείτε κιόλας εκεί που θα πάτε διακοπές. Γιατί σας το είπα, δεν μου αρέσουν οι ενέργειες αυτού του ανθρώπου. Ή μπορεί να είναι μια καινούργια γνωριμία, έτσι, δηλαδή να πάτε διακοπές και εκεί να γνωρίσετε αυτόν τον άνθρωπο. Σε κάθε περίπτωση, αν σας συμβεί ή σας συμβαίνει κάτι τέτοιο, είπαμε, ακούτε το μέσα σας πάρα πολύ. Παιδιά, εσείς τα λεφτά θα τα πάρετε, ή την οικογενειακή επιχείρηση θα πάρετε, ή ακίνητα θα αποκτήσετε. Δεν υπάρχει περίπτωση, έχουμε ανοίξει δεύτερη φορά την ίδια κάρτα. Λοιπόν, και έχει πολύ μεγάλη σύνδεση αυτή η κάρτα με την οικογένεια. Την πατρική οικογένεια, αυτό εννοώ. Τώρα, όπως σας το έχω πει ήδη από τις πρώτες κάρτες, γιατί αυτή ήταν η αίσθηση που είχα, έτσι, ότι ο άνθρωπος που είστε σε σχέση, που θα έρθει στη ζωή σας, που απλά δεν είστε μαζί και τον σκέφτεστε ή την σκέφτεστε διαρκώς, δεν έχει καλές ενέργειες. Καθόλου καλές ενέργειες. Σας λέει ψέματα. Σας κρύβει πράγματα ή στην καλύτερη των περιπτώσεων είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Δηλαδή, κάνει σχέσεις, ωραία και καλά, αλλά δεν μένει στις σχέσεις. Δεν αναλαμβάνει ευθύνες, δεν τις προχωρά παρακάτω. Πάρα πολύ μεγάλη λοιπόν προσοχή σε αυτό το κομμάτι, το αισθηματικό, όποιαν από εσάς αφορά, και από εκεί και πέρα για όλους ανεξαιρέτως σας λέω ότι κάτι πάρα πολύ σημαντικό έρχεται στα οικονομικά ή στα περιουσιακά σας και με το καλό να ορίσει. Τώρα για τα υπόλοιπα είπαμε, όσες έχετε μία τέτοια ιστορία, σκεφτείτε πολύ καλά και ακούστε τι σας λέει το μέσα σας. Και μια γυναίκα μπορεί να παίζει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτή τη σχέση, έτσι, και να έχει αρνητική επιρροή. Αυτό εννοώ. Δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι είναι κάτι ερωτικό. Μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, μπορεί φίλη, οτιδήποτε πάντως. Άρα, μεγάλη προσοχή παρακαλώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι η δικιά σας η έκπληξη.
κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα, και ξεκινάμε με μια καταπληκτική κάρτα βάσης. Είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Θεωρώ λοιπόν ότι για κάτι για το οποίο έχετε εργαστεί πάρα πολύ, έχετε προσπαθήσει πάρα πολύ, το έχετε παλέψει πολύ, θα έρθει η στιγμή που θα αναγνωριστείτε. Όμως, η κάρτα δίνει την εξής πολύ σημαντική συμβουλή. Είναι πάρα πολύ ωραία αίσθηση να μας επεφημούν, να μας χειροκροτούν, να μας θαυμάζουν. Άλλωστε, τα περισσότερα από αυτά που κάνουμε στη ζωή μας, τα κάνουμε για να γίνουμε αποδεκτοί. Γιατί αυτά μας έχουν μάθει. Όμως, εμείς πρέπει να νιώθουμε καλά με τον εαυτό μας. Εμείς πρέπει να νιώθουμε περήφανοι για εμάς και να μην αντλούμε την αξία μας από άλλους ανθρώπους ή από άλλες καταστάσεις. Η πιο σημαντική συνειδητοποίηση στη ζωή μας είναι ότι είμαστε μόνοι μας. Μόνοι μας γεννιόμαστε και μόνοι μας φεύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Εάν ομιγέννητο μας συμβεί κάτι σοβαρό και πρέπει να κάνουμε ένα χειρουργείο και 100 άνθρωποι να υπάρχουν απ' έξω και να περιμένουν, εμείς εκεί στο κρεβάτι του χειρουργείου είμαστε μόνοι μας. Άρα αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε πάρα πολύ και να αρχίσουμε να αγαπάμε τον εαυτό μας πάρα πολύ, να τον καμαρώνουμε, να τον φροντίζουμε, να τον πηγαίνουμε βόλτες, να του κάνουμε χατήρια, να τον κακομαθαίνουμε, γιατί μας αξίζει γι' αυτό. Και να μην περιμένουμε κανέναν άλλον να μας φροντίσει. Καλό είναι να βρούμε κάποιον να μας φροντίζει, αλλά καλό είναι να φροντίζουμε και μόνοι μας τον εαυτό μας. Μια μεγάλη επιτυχία λοιπόν θεωρώ ότι έρχεται στη ζωή σας και να είστε προετοιμασμένοι να την υποδεχτείτε και να νιώσετε πολύ μεγάλη περηφάνεια για τον εαυτό σας. Η δουλειά δεν τελειώνει, συνεχίζεται πάντα η σκληρή δουλειά, αλλά τουλάχιστον απολαύστε τη στιγμή της επιτυχίας. Wow, παιδιά, τι κάρτες υπέροχες έχετε. Πραγματικά όμως έρχεται μια μεγάλη επιτυχία στη ζωή σας. Καταπληκτικό. Λοιπόν, αυτοκράτηρα λατρεμένη. Η αυτοκράτηρα όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα φέρνει πολύ μεγάλη επιτυχία σε όποιον τομέα της ζωής σας κι αν αφορά. Στα επαγγελματικά σας φέρνει μια πάρα πολύ δημιουργική περίοδο, παραγωγική, μπορεί να έχετε καταπληκτικές δημιουργικές ιδέες. Επίσης υπάρχει περίπτωση μια γυναίκα στο εργασιακό σας περιβάλλον να σας στηρίξει πάρα πολύ, να σας βοηθήσει πάρα πολύ. Και φυσικά είναι μια εξαιρετική κάρτα και για τα αισθηματικά σας, γιατί σηματοδοτεί μία περίοδο που το συναίσθημα πάει μπροστά και ακολουθεί παραπίσω η λογική. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η αγάπη, είναι η φροντίδα, είναι η προστασία, το νιάξιμο και φυσικά αν βρούμε έναν σύντροφο που να συγκεντρώνει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, έχουμε βρει και τον τέλειο σύντροφο της ζωής μας. Εδώ έχουμε μία κάρτα που έχει να κάνει με μη ισορροπημένες σχέσεις και εδώ είναι ένα καμπανάκι για κάποιους από εσάς ότι δεν δίνω μόνο, παίρνω κιόλας και αυτό αφορά κάθε είδους σχέση. Προσωπική σχέση, οικογενειακή σχέση, επαγγελματική σχέση, φιλική, ό,τι κι αν είναι. Η μόνη σχέση που βγάζω έξω είναι η σχέση με τα παιδιά μας. Σε όλες τις υπόλοιπες λοιπόν, ισορροπία, δούνε και λαδίν. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Λοιπόν, εδώ είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Παιδιά, κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στα οικονομικά σας. Βλέπω βέβαια ότι υπάρχει μια ανασφάλεια, υπάρχουν διλήμματα. Να ξέρετε ότι έχετε απεριόριστες δυνατότητες. Όσο στρεσαρισμένοι κι αν είστε, όσο άγχος και αγωνία κι αν νιώθετε, να ξέρετε ότι πραγματικά έχετε κάτι πάρα πολύ θετικό στα οικονομικά σας. Μπορεί να είναι χρήματα που σας χρωστούν ή που δεν σας χρωστούν. Μπορεί να είναι ακόμα και από τυχερά παιχνίδια, έτσι. Και βέβαια εδώ να διευκρινίσω ότι δεν είναι κακό κάποιος να ανοίγει ένα παράθυρο στην τύχη, αλλά μια χαραμαδούλα, όχι παράθυρο, ούτε μπαλκονόπορτα. Δηλαδή, θέλω να δοκιμάζω την τύχη μου, αλλά παίρνω ένα λαχείο, π.χ. Ή δίνω 2 ευρώ την εβδομάδα. Γιατί μετά μπαίνουμε σε άλλα μονοπάτια, τα οποία δεν οδηγούν καλά. Νομίζω ότι όλες έχετε τέτοιες ιστορίες στο περιβάλλον σας, οπότε γι' αυτό ακριβώς το διευκρινίζω. Μπορεί να πάρετε κληρονομιά, μπορεί να ξεκαθαρίσουν κάποια κληρονομικά και να αποκτήσετε εκείνη την περιουσία. Μπορεί να πάρετε στα χέρια σας και να αναλάβετε την οικογενειακή επιχείρηση. Κάτι πάρα πολύ θετικό. Το βλέπω, σας το είπα, ότι είστε πολύ στρεσαρισμένες, ότι κάνετε πάρα πολλές σκέψεις. Όμως είπαμε ότι έχετε απίστευτες δυνατότητες και ικανότητες, αρκεί να έχετε την πρόθεση, πολύ σημαντικό, και επίσης πιστεύω ότι μία κατάσταση που ίσως σας δυσκολεύει και σας προβληματίζει, θα ξεκαθαρίσει, παιδιά. Θα ξεκαθαρίσει αυτή η κατάσταση. Η αλήθεια θα έρθει στο φως. Λοιπόν, τώρα θέλω να είστε πολύ προσεκτικές και πολύ προσεκτικοί, γιατί αφενός εσείς κρατάτε τις ίδιες ενέργειες, διλήμματα ή λαβύρινθος, πάω να βγω από εδώ και βρίσκω τοίχο, πάω από εκεί και βρίσκω τοίχο. Δεν ξέρω αν υπάρχει στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος, κάποιοι άνθρωποι, εδώ έχουμε τα φίδια που μπορεί να σας επηρεάζουν αρνητικά. Αυτό πρέπει να το δουλέψετε εσείς με το ένστικτό σας για να δείτε ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι και να τους απομακρύνετε από τη ζωή σας. Βλέπω ότι είστε άνθρωποι που έχετε πολύ μεγάλες προσδοκίες και πολύ καλά κάνετε. Γιατί όσο χαμηλότερα κοιτάμε, τόσο λιγότερα θα λάβουμε ή θα πετύχουμε. Ενώ όσο πιο ψηλά στοχεύουμε, αυξάνουμε και τις πιθανότητες μιας μεγαλύτερης επιτυχίας. Λοιπόν, έκπληξη και στα ερωτικά, για μένα είναι έκπληξη μετά από όλα αυτά που έχουμε δει εδώ, πραγματικά. Αλλά βλέπω και μ' αρέσει πάρα πολύ ότι θα πάρετε αποφάσεις πολύ σημαντικές στη ζωή σας με τη λογική σας και θα κάνετε πολύ σημαντικά ξεκαθαρίσματα. Και αφού θα κάνετε αυτά τα ξεκαθαρίσματα, εδώ, κοιτάξτε εδώ τι σας περιμένει. Έχουμε έναν αυτοκράτορα και έχουμε φυσικά αυτό το υπέροχο εξαιρετικό 2 κούπα. Ο αυτοκράτορας αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Κρυού. Πολύ φιλόδοξος άνθρωπος. Τη λογική μπροστά βάζει.
και πίσω το συναίσθημα έχει στόχους υψηλούς, του αρέσει η τάξη, έχει μεγάλη αυτοπεποίθηση, διεκδικεί αυτά που θέλει και αυτά που του ανήκουν. Και κάτι λοιπόν τρέχει και στην ερωτική σας ζωή. Έχει πολύ ωραίες ενέργειες, έτσι, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, σας το έδειξα για να το δείτε και μόνες σας και μόνοι σας. Οπότε νομίζω ότι πραγματικά έχετε να περιμένετε πάρα πολύ ωραίες εκπλήξεις και στα οικονομικά σας και στα περιουσιακά σας και στα ερωτικά σας. Και με το καλό να ορίσουν όλα αυτά τα πολύ πολύ όμορφα που είδαμε. Προσοχή, τα είπαμε που χρειάζεται προσοχή. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε την έκπληξη που θα έρθει στη δική σου ζωή εντός 24 ωρών. Γιατί μου είστε έτσι, πείτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί. Λοιπόν, έχουμε μία κάρτα εδώ που είναι βαριά συναισθηματικά, παιδιά. Δείχνει θλίψη, κατάθλιψη, βλέπετε εδώ φοράει μαύρα. Κοιτάει μπροστά από τις 3 χυμένες κούπες, έχει πίσω του 2 γεμάτες και ούτε καν σημασία δεν δίνει. Παντελής αδιαφορία. Είναι η συναισθηματική ανισορροπία που μπορεί να έρθει μετά από έναν χωρισμό και όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα και βεβαίως έχει υποθεί ότι κάθε χωρισμός είναι ένας μικρός θάνατος και χρειάζεται να τον πενθήσουμε το χωρισμό. Να πάρουμε το χρόνο μας, το θέμα είναι να μην μείνουμε για πάντα εκεί, σε αυτή την κατάσταση, έτσι. Οπότε όσες και όσοι είστε σε μια τέτοια κατάσταση, δείτε πόσος καιρός έχει περάσει και αποφασίστε, εάν το επιθυμείτε, ότι ίσως πρέπει να κάνετε ένα καινούριο βήμα στη ζωή σας και να πάρετε μία άλλη κατεύθυνση. Αυτοκράτορας, όχι συγγνώμη, αρχιερέας θέλω να πω. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Δεν ξέρω τώρα, κάποιες ήσασταν σε γαμό και χωρίσατε. Τι γίνεται εδώ? Και ήταν κάτι το οποίο δεν το περιμένατε και δεν το θέλατε κιόλας προφανώς. Και όλο αυτό σας έχει αναστατώσει. Ή βέβαια μπορεί και κάποιοι άλλοι να ενδιαφέρεστε να ξεκινήσετε σπουδές ή να μάθετε κάτι, οτιδήποτε. Wow! Για να δω. Τέλεια. Όπα. Μόλις ο ήλιος λίγο παίρνει από το φως, τελειώνω. Σκοτεινιάζει η κάμερα. Λοιπόν, ήλιος. Μία τεράστια επιτυχία έρχεται στη ζωή σας. Ο ήλιος είναι μία από τις 2 καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό και φέρνει επιτυχία. Σε όποιον τομέα της ζωής σας, δηλαδή, πιάνει τα πάντα. Οικονομικά, αισθηματικά, θέματα υγείας, τα πάντα όλα. Είναι η χαρά, είναι η αισιοδοξία, είναι η θετική διάθεση, είναι ο πλούτος, είναι η προαγωγή, είναι η θεραπεία. Μπορεί να σημαίνει για κάποιες από εσάς ότι μπορεί να και τη γέννηση ενός παιδιού, γιατί η κάρτα συνδέεται πάρα πολύ με τα παιδιά.
Κάτι πραγματικά στη ζωή σας έρχεται το οποίο θα σας δώσει πάρα πολύ μεγάλη χαρά, θα σας κάνει να νιώσετε πολύ μεγάλη ευτυχία και σας το εύχομαι ολόψυχα. Και τι μεγάλη αντίθεση, πώς ξεκινήσαμε και πώς καταλήξαμε. Καταπληκτικό, καταπληκτικό. Για να δούμε. Λοιπόν, μια πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή σας. Πολύ μεγάλη αλλαγή όμως. Τα πάνω κάτω που λέμε. Θα γυρίσει ο τροχός. Τώρα εσείς δεν είστε και πολύ προετοιμασμένοι για αυτήν την αλλαγή. Κάπως λίγο έτσι ένα ψιλομπλοκάρισμα που συμβαίνει σε όλους μας. Μπροστά στις αλλαγές εννοώ. Τώρα, το θέμα είναι ότι κάποιοι από εσάς έχετε μία περίεργη σχέση ή ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο, τέλος πάντων, που αυτή η σχέση είναι πολύ προβληματική, παιδιά. Έχουμε άσο σπαθί και άσο κούπα. Είναι αυτές που λέμε οι σχέσεις αγάπης μίσους. Μαζί δεν κάνουμε και χώρια δεν μπορούμε. Είναι όμως πολύ βασανιστικές αυτές οι σχέσεις. Και εδώ δεν βλέπω και περαιτέρω θετικές εξελίξεις. Έχω το ζώδιο των διδύμων και έχω και τον κατάσκοπο, δηλαδή δεν ξέρω, εσείς παρακολουθείτε κάποιον, σας παρακολουθεί κάποιος. Πάντως δεν είναι μία καλή σχέση αυτή. Έχει πάρα πολλά προβλήματα και αυτό πρέπει να το σκεφτείτε πάρα πολύ σοβαρά, γιατί σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να προστατεύετε τον εαυτό σας. Φαίνεται ίσως ότι θα υπάρξει μία διέξοδος, δηλαδή μία εκτόνωση της κατάστασης, αλλά και πάλι κοιτάξτε και εδώ έτσι. Σας έδειξα πριν άσο σπαθί, άσο σκούπα. Εδώ έχουμε την ταλαιπωρία, τις δοκιμασίες και εδώ έχουμε τον έρωτα. Το βλέπετε πως διαρκώς επανέρχεται αυτή η αντίφαση, αυτό που σας είπα. Σχέσεις αγάπης και μίσους. Φαίνεται όμως ότι θα υπάρξει μία εκτόνωση. Για να το δούμε, αν όντως θα έχει και θετική έκβαση και παρακάτω. Λοιπόν, και σε εσάς βλέπω κάτι πάρα πολύ καλό στα οικονομικά σας να έρχεται. Τώρα, όμως αυτή η ιστορία, η ερωτική, σε όσους ταιριάζουν αυτά που λέω, έτσι, σε όσους ταιριάζουν, έχει σημασία. Αυτή η ιστορία η ερωτική, που εσείς έχετε πάρα πολύ συναίσθημα, έχετε πάρα πολύ αγάπη και θέλετε πάρα πολύ να εξελιχθεί, να περάσει, έτσι, να υπάρχει σαν σχέση. Είτε είστε μαζί είτε δεν είστε αυτή τη στιγμή. Όμως, εδώ έχω μια πολύ προειδοποιητική κάρτα που λέει βάλε μπροστά τη λογική. Άσε το συναίσθημα λίγο πιο πίσω. Γιατί κάτι δεν πάει καλά εδώ. Και το έχουμε δει έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή είναι πολύ συγκρουσιακή σχέση και νομίζω ότι ταλαιπωρείστε πάρα πολύ και δεν πρέπει να ταλαιπωρείστε. Λοιπόν, σας μίλησα για αλλαγή, μια μεγάλη αλλαγή που έρχεται στη ζωή σας και επίσης και αυτή η κάρτα μιλά για αλλαγή και για θεμελίωση. Μπορεί να πάτε σε μια καινούρια εργασία.
Μπορεί να αλλάξετε τελείως καριέρα. Μπορεί να γνωρίσετε κάτι καινούριο στη ζωή σας, στον ερωτικό τομέα. Έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης, μία εξαιρετική κάρτα, η οποία δείχνει σαν ένα κύκλο ζωής να ολοκληρώνεται για να ανοίξει ένας επόμενος. Όλα αυτά είναι δικές σας επιτυχίες. Μέσα από τη δική σας σκληρή δουλειά και προσπάθεια θα έρθουν και τα αποτελέσματα. Και φυσικά δεν πρόκειται να σταματήσει η σκληρή δουλειά, αλλά η κάρτα σας καλεί να γιορτάσετε, να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας. Και εδώ θεωρώ ότι κάτι πάρα πολύ καλό και στα οικονομικά σας. Σας το ξαναλέω και επίσης μην ξεχνάμε και τον ήλιο στις πρώτες ενέργειες του δικού σας ανοίγματος. Πραγματικά έρχεται κάτι πάρα πολύ ωραίο στη ζωή σας. Μέχρι στιγμής έτσι όπως έχει διαμορφωθεί το άνοιγμα και έχει τελειώσει, δεν θα ανοίξω όλες κάρτες, φαίνεται ξεκάθαρα ότι αφορά κυρίως τα οικονομικά σας. Για τα αισθηματικά έχουμε θέματα, αλλά σε κάθε περίπτωση εσείς και μόνο εσείς είστε που θα λάβετε τις οριστικές αποφάσεις. Αν θέλετε ή αν θέλετε να παραμείνετε σε μια τέτοια υπόθεση, ιστορία ή όχι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.